Είναι γεγονός ότι οι σόμπες υγραερίου ζεσταίνουν, αλλά πολλές φορές μπορούν να μετατραπούν σε ένα ύπουλο σιωπηλό δολοφόνο, αφαιρώντας την ζωή ανυποψίας των πολιτών. Αυτό φαίνεται να συνέβη και στην περίπτωση Ζεύγους από την Βρετανία ηλικίας 59 και 56 ετών. Το ζευγάρι αναζητήθηκε το πρωί από οικείους του και όταν δεν ανταποκρίθηκε στις επανειλημμένες κλήσεις τους, ειδοποιήθηκε η αστυνομία. Κατά την είσοδο των μελών μας στην κατοικία, αναδιόταν έντονη μυρωδιά από υγραέριον. Από τις εξετάσεις που έγιναν, διαπιστώθηκε ότι το ζεύγος χρησιμοποιούσε για σκοπούς θέρμανσης θερμάστραν η οποία λειτουργούσε με υγραέριον. Περιμετρικά της οικίας εντοπίστηκαν πέραν των 6 φιάλων υγραερίου. Οι έρευνες των μελών της ηλεκτρομηχανολογικής υπηρεσίας ενδεχομένως να καταδείξουν κατά πόσο υπήρξε οποιαδήποτε βλάβη είτε στις σόμπες υγραερίου είτε στις φιάλες. Εκ πρώτης όψεως εκτιμάται ότι το ζευγάρι είχε αποκοιμηθεί στον καναπέ και ο θάνατός του να επήλθε κατά την διάρκεια της νύχτας από έλλειψη οξυγόνου. Τελευταία φορά που τους είχαν δει γείτονες να κινούνται στην κατοικία ήταν χτες το απόγευμα, ενώ σήμερα το πρωί κάποιοι γνωστοί όταν τους είχαν ψάξει δεν έδιναν σημεία ζωής. Φως τα ακριβή αίτια του θανάτου τους αναμένεται να ρίξει νομισμένη νεκροτομή, η οποία θα διενεργηθεί αύριο στις ορούς τους.